Τέταρτο εδώ, Greek Cubecraft επεισόδιο 1. Οκ. Και για κάποιο περίεργο λόγο ο σερβερ κολλάει, αλλά δεν πειράζει. Αυτό είναι το σπίτι του. Νομίζω τώρα που είναι ανοιχτή. Τι γίνεται? Τέλος πάντων, το κλείνω και το ξανανοίγω. Ξεκόλλησε. Σίγουρα δεν θα έχει ξεκολλήσει πάω στο στοίχημα. Μάλλον όταν είμαι μόνος μου κολλάει κάποιο. Αυτό εδώ είναι το σπίτι του Cubecraft, του Bastard Craft 38, του Φλωριάν. Και τώρα πάμε λίγο στο σπίτι μου να σας δείξω που είναι και πώς είναι. Με βοήθησαν τα παιδιά, νομίζω το έκανα recording ή όχι, δεν θυμάμαι ειλικρινά. Λυπάμαι αν δεν έχω κάνει recording και μου έδωσαν αυτά εδώ τα πράγματα, τα οποία τα έχετε δει σίγουρα. Πάμε εδώ όμως. Όπα, τώρα θα χαθούμε και θα ψοφήσουμε. Μπορεί να μην χαθούμε, απλά να ψοφήσουμε. Ναι, τρέχει λίγο αργά ο ήχος, αλλά δεν πειράζει. Και ένα παιδιά έχασα το σπίτι μου. Και είχα εκεί μέσα όλα μου τα items. Πού είναι? Σπίτι. Σπιτάκι. Πήγε ρε. Παιδιά, έχασα το σπίτι μου. Πάμε λίγο πάνω στα δέντρα. Τσεκάρουμε τι γίνεται, τι παίζει να πούμε. Και δεν είναι. Εντάξει, τουλάχιστον έχουμε λίγο δέντρα. Πάμε εδώ. Φόβο δέντρα. 1, 2, 3, 4. Okay. Κάτσε, είχα φτιάξει τέτοιο, είχα βάλει 2 blocks για να δείχνουν που είναι. Κάτι τέτοιο είχα βάλει. Νομίζω, θυμάμαι ότι είχα βάλει κάτι και είχα βάλει, αλλά δεν θυμάμαι τώρα που είναι. Προς τα πού. Μάλλον είμαι πολύ πίσω. Πάμε λίγο πιο μπροστά. Εδώ. Πάμε, ευθυγραμμιζόταν. Κάπου εδώ. Μπορεί και εδώ, άντε. Εδώ. Εδώ, κάπου εδώ. Ψάχνουμε. Ναι. Και κάποιο χτυπάει το τηλέφωνο εδώ στο σπίτι μου. Πες να είναι πιο πέρα. Αυτό θα κάνουμε σε αυτό το επεισόδιο. Θα βρούμε το σπίτι μου. Παιδιά, έχασα το σπίτι μου ειλικρινά. Ειλικρινά σας μιλάω. Πήγε το σπίτι μου ρε. Για να δούμε από εδώ. Πω, βλάκαμε για καινούργιο σπίτι. Ήταν εντάξει, δεν ήταν μεγάλο να πεις. Ήταν ωραίο. Πάνε τέτοιο μανιτάρικα με το κερατό μου. Περίεργο. Μάλλον πρέπει να πάμε ξανά από εδώ. Ο Φατσούλας. Επίσης στο Mineman ο Φατσούλας πέθανε. Rest in peace. Φατσούλας. Πέθανε.
Πέθανε. Σνάιπα. Πέθανε. Δεν έχουμε τι να κάνουμε τώρα. Πω μάλακα. Παίζει να χάθηκα και από το... Τι γίνεται ρε φίλε. Πω, πάει το σπίτι. Ντάματ. Άμα το κολοπληκτρολόγιο. Ναι, ζόμπι, να το θαμίσω, δεν θα σφάξω. Για πάμε από πάνω. Μα, κόμπιστον, 2 στόν. Ω! Πώς έχω στόν. Εδώ, εδώ, εδώ και εδώ. Μαλάκα, πάει το σπίτι. Πάει. Έτσι απλά πάει. Δεν είναι το θέμα το σπίτι ότι το έχασα. Είναι το θέμα αυτός από την κούραση και όλα αυτά. Είναι το θέμα ότι τέλος πάντων έχω βλακά, εντάξει τώρα, είχα όλα μου τα items εκεί μέσα. Εδώ. Και βλέπετε ότι ναι, να το. Περιμένετε ένα λεπτό. Παιδιά, αυτό ήταν. Δεν ξαναπαίρνω σε αυτό το σερβερ ποτέ. Απλά τι κάνω. Απλώς τώρα πρέπει ξανά να τα βρούμε. Για να πρέπει να ξαναβρούμε το σπίτι ώστε να βρούμε ξανά τα πράγματα και... Παναγίτσα μου. Σε παρακαλώ Θεέ μου. Κάτσε μήπως έχει κανένα τόρτσο εδώ, Φλωριάν. Εδώ τίποτα. Άμα βλέπεις αυτό το βίντεο, Φλωριάν, θα σου τα ξανα... καλή φάση. Θα πάρεις άλλο. Τίποτα δεν έχεις από τέτοιο. Δεν πειράζει. Ναι. Θα πρέπει... Το βλέπω αυτό ρε φίλε. Ναι, δεν μπόρεσα να κάνω sleep. Και για κάποιο λόγο δεν με έκανε save εκείνη τη στιγμή. Οπότε θα δούμε εδώ λίγο ξύλο. Γιατί βαριέμαι. Πού πήγαμε όμως? Αυτό το περάσαμε. Κοιτάξτε, τώρα που είναι και νύχτα υπάρχει μία στο εκατομμύριο, μία παραπάνω, πιθανόν να το βρούμε. Επειδή
φορτίζονται και όλα. Παίζει να σκάσει creeper. Δεν ξέρω. Το μετά αυτό το βίντεο. Εδώ δεν είναι. Κάπου που να φωτίζει. Πούμε και εδώ. Γουρούνα πάνω σε... Ναι. Δεν σχολιάζεται αυτό. Να το! Τώρα πρέπει να βρούμε τα καλά items. Να τα βρήκαμε και αυτά. Υπέρ καλή φάση. Όλα. Αυτό το καριόλικο φταίει. Βλέπετε λαγκάρει λίγο σερβερ, αλλά πραγματικά δεν λαγκάρει τόσο. Κάτι έγινε. Αλλά δεν πειράζει. Ο σερβερ είναι καλός. Και είναι αυτό εδώ. Το ξέρω πολύ μικρό, αλλά γι' αυτό έχουμε αυτά τα τέτοια. Όποιος το κατάλαβε. Ναι. Θα φτιάξουμε και ένα εδώ. Πηγαίνει προς τα κάτω. Θα ξεκινήσω τώρα μόνος μου. Κάτσε να έχουμε εδώ τα tables μας. Χρειαζόμαστε από αυτό το wood. Πάρουμε 3, 4, 12, 10 τέτοια και 40 καλά τορτσάκια. Ναι, οκ, θα βάλουμε εδώ. Όπα. Εδώ νομίζω καλά, όχι. Πολύ. Εδώ. Για να κρύβει ούτε εδώ, ούτε. Ένα μπλοκ εδώ. Εδώ. Να το κερατώ. Δεν πειράζει. Πάμε ξανά λίγο πάνω για να φτιάξω τέτοιο shovel, γιατί δεν βγάζεται. Και δυστυχώς θα φτιάξουμε stone. Ο λόγος είναι επειδή βαριέμαι να πάμε το κύριο και αυτά. Τι τώρα μου το κάνει αυτό? Ναι. Εδώ έτσι. Έχουμε blocks. Όχι, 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 όχι. Θα το κάνουμε έτσι, δεν θα βάλω. Δεν πειράζει, όχι πάρα πολλά. Να ξέρετε ότι επειδή είμαι μόνος μου στο σερβερ κολλάει, δεν κολλάει, δηλαδή, καταλάβατε, κολλάει επειδή είμαι εγώ μόνος μου. Το σερβερ είναι μισή. Δεν πειράζει. Εγώ τον αγαπάω. Δεν τον αγαπάω όλο. Εντάξει. Ωραίο σερβερ είναι. Γνωρίστηκα σήμερα και χτες
με όλα τα παιδιά. Εντάξει μωρέ, δεν βαριέσαι. Καλώς. Καλώς εδώ. Σίγουρα άλλο. Ναι. Κάνουμε σήμερα αυτό το room. Το φτιάξουμε, λογικά θα κάνω room δίπλα και τέτοια. Δεν θα τα φτιάξω κάτω. Και ο λόγος είναι επειδή, εντάξει, και δεν χρησιμεύει κάπου το κάτω. Τι να τα κάνεις στα κάτω room. Φτιάξα εδώ δίπλα, έτσι. Εδώ λογικά θα κάνω το chest room για αρχή και μετά θα κάνω όλα τα άλλα, π.χ. όπως δίπλα θα κάνω το sleeping room και όλα αυτά τα καλά, γιατί εντάξει δεν μου χρειάζεται ακόμα. Μπουμ. Τελειώνουν τα blocks. Πειράζει, έχουμε κι άλλα. Μάλλον ένα stack και κάτι. Μακάρι να τα έχω κάνει ειλικρινά, γιατί δεν θυμάμαι αυτά. Εντάξει, τα έχω κάνει. Να πιάσουμε εδώ, να βγώσουμε αυτά, ώστε να έχουμε. Χαλάσουμε άδικα το stack. Αρτία θα είναι. Boom. Και τώρα φτιάχνουμε ένα crafting table εδώ και φτιάχνουμε 4 16 σκάλες. Έτσι, ναι. Έχω δύο. Μία, δύο, τρεις. Όπα, κάτι ξέχασα. Το φέιλαρα για να κρύβεται το φέιλαρα ακριβώς. Κάνω απλά μια μικρή βλακιά η οποία διορθώνεται for fun. Αλλά τέλος πάντων, σίγουρα. Αλλά απλά να μην τη διορθώσω. Έτσι κι αλλιώς θα είναι πιο ωραίο έτσι. Ναι, δεν πειράζει. Υγεία να έχουμε. Όλα τα άλλα, εντάξει, για το μπουτσόι. Ωραία. Όπα, Μάριος, Μάξι, doesn't. Ναι. Δεν έχει σημασία. Δεν το ξέρω καν το Μάριο Μάξι. Εδώ και εδώ. Μπουμ. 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 Έκανα τόσα πολλά. Όπα, έχουμε αυτό. Ξέχασα αυτό. Και το έχω. Ναι, σαμποτέρ. Ήρθε και ο σαμποτέρ έτσι να μην στο χαλάσει. Και εδώ τώρα έχουμε το. Έχουμε το να φύγει. Χώνουμε. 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 Και εντάξει. Και έχουμε chest.
έτσι. Και να φτιάξουμε κι άλλο ένα. Προσωρινά, για να μην με βγάζει ανάμεσα, για να μην με βγάζει ανάμεσα π.χ. στα blocks και αυτά εκεί πάνω, θα κάνω μια μικρή μαγιά. Θα χώσω chest. Έχω κι άλλο ένα μεγάλο chest εδώ πάνω. Εδώ πάνω λογικά θα το έχω. Θα φτιάξω και λίγο ένα μικρό μπαλκονάκι σε λίγο. Βρέχει. Νύχτα είναι. Όχι μέρα είναι. Ναι. Και όχι. Αυτό θέλω. Έτσι, πουπ. Και πάμε κάτω. Χώνουμε και τα δύο εδώ. Και είμαστε κομπλέ. Για να κουράσω το βάλω εδώ. Το βάλω εδώ. Και είμαστε κομπλέ. Θα φτιάξω και εδώ λίγο τώρα το μικρό μπαλκονάκι. Ναι. Κοίτα, ωραίο φαίνεται. Θα φτιάξουμε εδώ λίγο το μπαλκόνι. Οπα. Εδώ. Σημαδέψουμε καταρχήν. Καταρχάς. Εντάξει. Κάνω αφού μπορώ. Ναι. Έτσι. Μπουμ. Μπουμ. Και εδώ. Πόσουμε εδώ τέτοιο. Τάχα για να μην πέφτουμε. Και επίσης φαίνεται ωραίο. Από πάνω το κλείσω. Ακριβή λέω να το διαλύσω τελείως το μανιτάρι. Επειδή ειλικρινά δεν χρησιμεύει πουθενά. Απλά χώρο πια. Το μπάστα. Μετά θα κόψουμε εδώ λίγο το κοτσάνι. Θα το καλύψω κάπως έτσι. Τι φαίνεται πανάσχημο. Εδώ. Μπουμ. Εδώ. Κάνω. Θα χώσουμε και εδώ. Εδώ. Εδώ δεν μπορούμε. Και εδώ. Τώρα, το πώς θα ανεβαίνουμε θα είναι να βάλουμε εδώ. Θα κάνουμε και το challenge. Εμείς έχετε ενημερωθεί. Σίγουρα έχετε ενημερωθεί. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην είστε ενήμεροι για το τι θα γίνει.
κάτσε να φτιάξω άξι, γιατί δεν βγάζουμε μετά. Εδώ λίγο άξι. Πετάμε βλακίες όπως αυτή και παίρνουμε αυτό. Πάρουμε τέτοια. Να κόβουμε αυτό. Οκ. Πάμε να κόψουμε τις βλακίες. Δεν κόβουμε τις βλακίες. Εδώ. Και μπουμ. Χώνουμε. Αυτό θα το πάω πίσω. Κάτσε να πάω να βάλω λίγο τα items μέσα σε ένα μπαούλο. Τα άχρηστα. Όπα. Αυτό και αυτό τα χρειαζόμαστε. Κοιτάμε όλες τις βλακίες, νομίζω ναι. Εδώ, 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 εδώ και εδώ. Εδώ δεν θα βάλουμε τέτοιο. Θα βάλουμε πώς λένε. Λέξη. Λέξη. Όπα. Εδώ θα βάλουμε λίγο τέτοιο. Σκατά. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Θα βγάλουμε μετά αυτά. Όταν το θυμηθώ. Εδώ, εδώ, εδώ. Και τώρα η στιγμή της κρίσεως. Βλέπω ξανανυχτώνει, οπότε αυτό θα είναι καλό. Σκατά έχει γίνει απ' έξω. Δεν πειράζει. Και ίσως αυτό να το κλείσω. Δεν ξέρω ακόμα αν θα το κλείσω, αλλά θα δούμε αν θα το κλείσω. Έως το όπα. Τεράστια ζημιά. Εντάξει. Εδώ. Και άλλη τεράστια ζημιά. Καλλιτεχνίες. Εδώ. Και αυτό. Να κάνουμε λίγο sleep τώρα που μπορούμε. Που δεν είναι κανένα στο server. Ωραία. Και αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Με επόμενο βίντεο θα έχουμε... δεν ξέρω πότε και δεν ξέρω τι βίντεο. Βγήκε σκατά, but it's okay. Πειράζει. Να βγάλουμε λίγο αυτό. Δεν το βγάζουμε λίγο αυτό. Επόμενο βίντεο θα έχουμε ξανά την επόμενη φορά. Μέχρι να ξαναβγάλω βίντεο, ήμουνα ο TEDGeorge και άντε γεια. Όχι ακόμα, έχω να κάνω κάτι, ακόμα μια μικρή πατέτα. Τώρα ήμουνα ο TEDGeorge και άντε γεια.